Το 2013 η Ελίσσα Λαμ, μια 20χρονη φοιτήτρια από τον Καναδά, ταξίδεψε μόνη της στο Λος Άντζελες. Έμεινε σε ένα ξενοδοχείο παλιό, με σκοτεινό παρελθόν. Στην αρχή όλα φαίνονταν φυσιολογικά. Ανέβασε φωτογραφίες, μιλούσε με την οικογένειά της, μέχρι που ξαφνικά εξαφανίστηκε. Λίγες μέρες μετά, η αστυνομία έδωσε στη δημοσιότητα ένα βίντεο από κάμερα ασφαλείας μέσα από ένα ασανσέρ. Σε αυτό φαίνεται η Ελίσσα να πατάει συνεχώς κουμπιά, να κοιτάει έξω από το ασανσέρ με φόβο, να κρύβεται στις γωνίες, να κάνει περίεργες κινήσεις με τα χέρια της. Ήταν σαν να μιλάει σε κάποιον που δεν φαίνεται. Και το πιο περίεργο, η πόρτα του ασανσέρ δεν κλείνει για αρκετή ώρα. Το βίντεο έγινε viral παγκοσμίως. Κανείς δεν μπορούσε να εξηγήσει τη συμπεριφορά της. Μετά από μέρες, ένοικοι του ξενοδοχείου άρχισαν να παραπονιούνται. Το νερό είχε περίεργη γεύση, έβγαινε καφέ, είχε χαμηλή πίεση. Και οι υπάλληλοι ανέβηκαν στην ταράτσα να δουν τι συμβαίνει. Και εκεί βρήκαν τη δεξαμενή του νερού, που μέσα ήταν το σώμα της Ελίσσα. Το πιο ανατριχιαστικό, η πρόσβαση στην ταράτσα ήταν θεωρητικά κλειδωμένη. Οι δεξαμενές ήταν βαριές και δύσκολες να ανοιχτούν. Δεν βρέθηκαν σαφή στοιχεία εγκλήματος. Η επίσημη εκδοχή είπε ατύχημα. Μέχρι σήμερα όμως πολλοί πιστεύουν ότι πραγματικά κάτι άλλο συνέβη.